Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι καθημερινά για την Ορθοδοξία μας και τα θαύματα που συμβαίνουν γύρω μας. Ο Θεός μαζί σας. Όλα γίνονται για το καλό μας. 9 φράσεις που αφυπνίζουν. Ο λόγος είναι δύναμη. Μπορεί να είναι μια καταστροφική δύναμη ή μια δημιουργική δύναμη. Ας δούμε μερικές φράσεις που έχουν σταθεί ως φάροι στις πιο δύσκολες στιγμές της ζωής μας. Όλα γίνονται για το καλό μας. Είναι αλήθεια ότι όταν βιώνουμε δυσκολίες, ξεχνάμε πόσες φορές στο παρελθόν έχει αποδειχθεί αυτή η φράση. Πράγματα που φαίνονταν ότι πήγαιναν λάθος, τελικά μας οδήγησαν στο σωστό σημείο, με τους σωστούς ανθρώπους στις κατάλληλες συνθήκες. Η φράση αυτή μας λέει ότι υπάρχει όντως μια ανώτερη νοημοσύνη, η οποία ρυθμίζει τα πράγματα έτσι, ούτως ώστε να επιτευχθεί πάντα το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, έστω και αν δεν το βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Θα περάσει και αυτό. Όσο δύσκολη και αν είναι η κατάσταση ή οι συνθήκες κάτω από τις οποίες βρισκόμαστε κατά καιρούς, η φράση «θα περάσει και αυτό» μας υπενθυμίζει πως όλα είναι κύκλοι. Άλλοτε η ζωή μας φέρνει προκλήσεις και άλλοτε μας φέρνει χαρές. Το σίγουρο είναι ότι όλα περνούν και όλα είναι εφήμερα. Στο τέλος, όλα ακολουθούν το θείο σχέδιο. Αυτή η φράση μας βοηθάει να αποταυτιστούμε από τους ρόλους μας, τους πολέμους, τις ταμπέλες και να συνειδητοποιήσουμε ότι τελικά όλοι ερχόμαστε για να επιτελέσουμε ένα σκοπό. Μας υπενθυμίζει ότι μπορούμε να χαλαρώσουμε το φανατισμό μας και μας επιτρέπει να θαυμάσουμε τη σοφία που διέπει τα πάντα, η οποία έγινε αντιληπτή από τα αρχαία και όλος χρόνια. Όλα είναι στο μυαλό μας. Πόσες φορές έχουμε αισθανθεί σίγουροι για κάτι και πόσες φορές αυτό έχει αποδειχθεί λάθος. Η φράση «όλα είναι στο μυαλό» μας υπενθυμίζει την υποκειμενικότητα των πραγμάτων. Ό,τι σπείρει σταθερήσεις. Μια σκληρή ίσως ακόμα και οδυνηρή φράση, η οποία λειτουργεί με ένα εκπληκτικό διτό τρόπο. Από τη μία μας υποδεικνύει ότι αυτό που ζούμε σήμερα είναι το αποτέλεσμα των προηγούμενων επιλογών μας, και από την άλλη μας υπενθυμίζει να κάνουμε τις σωστές επιλογές για να έχουμε το μέλλον που επιθυμούμε. Όλα είναι δούνε και λαβήν. Μοιάζει πολύ με τη φράση «ό,τι σπείρει σταθερήσεις», αλλά στην πραγματικότητα μας λέει και κάτι ακόμα, ότι αν θέλουμε να λάβουμε θα πρέπει να δώσουμε, και σε μια πιο αυτογνωσιακή προσέγγιση λειτουργεί και αντίστροφα. Εάν δίνεις πολλά, θα πρέπει να μάθεις και να δέχεσαι, ώστε να υπάρξει ισορροπία. Όταν θέλεις κάτι πολύ, τελικά θα το πετύχεις. Μια φράση που μας δίνει δύναμη και κουράγιο να επιδιώξουμε τα όνειρά μας, ακόμα και όταν βρισκόμαστε υπό αντίξεως συνθήκες. Αυτό βέβαια σημαίνει πως θα το πετύχεις, εφόσον είναι κάτι καλό για την ψυχή σου. Εάν έχεις αληθινή πίστη και προσεύχεσαι σωστά, ο Θεός θα στο δώσει. Αρκεί πάντα, όπως είπαμε, να είναι για το καλό μας. Ο Θεός, όταν δεν επιτρέπει να γίνει κάτι, είναι επειδή αυτό το κάτι θα κάνει κακό στην ψυχή μας και θα μας απομακρύνει από το δρόμο του Χριστού. Να θυμάσαι πως στο τέλος όλα θα πάνε καλά, και αν δεν πάνε καλά, σημαίνει ότι δεν είναι το τέλος. Μια παρηγορητική φράση που μας θυμίζει ότι η φυσική κατάσταση των πραγμάτων είναι το καλό. Όταν βιώνουμε την αποκορύφωση των προβλημάτων μας, αυτή η φράση μπορεί να μας βγάλει από την απελπισία, υπενθυμίζοντάς μας ότι τα προβλήματά μας πυκνώνουν λίγο πριν έρθει η ελπίδα και το φως.